επέστρεψε ο Καραγκούνης. Ο Μπασινάς δοκιμάζει με το δεξί, μπάλα στα δίκτυα. 1-0 για τον Παναθηναϊκό από το μακρινό σουτ του Άγγελου Μπασινά. Και ακούτε, δεν υπάρχει κανένας Τούρκος που να φωνάζει. Οι Έλληνες πανηγυρίζουν. Jansen, bir top kaybı daha. Basinas, sert vurdu gol. Gol oldu Basinas. Panathinaikos 1-0 önde. Ένα βίντεο ντοκουμέντο μέσα από τις εξέδρες του Σαράτσογλου στην Κωνσταντινούπολη παρουσιάζει απόψε αποκλειστικά η τηλεόραση του Άλτερ. Οι σκηνές κόλασης που έζησαν οι Έλληνες εκδρομείς, το προκλητικό πανό με το Μωάμεθ και τα δεκάδες καπνογόνα που έφευγαν με μανία από τις εξέδρες των οπαδών της Φενέρμπαχτσε αποδεικνύουν ότι τα όποια σχέδια εξωτερικής πολιτικής και ελληνοτουρκικής φιλίας δεν προωθούνται μέσα από το ποδόσφαιρο. Οι Έλληνες οπαδοί πέταξαν καρέκλες, καφέδες και γιαούρτια στους πολιτικούς των δύο χωρών. Οι αποκλειστικές εικόνες που βλέπετε καταγράφηκαν από ερασιτεχνική κάμερα μέσα από το γήπεδο. Όπως μπορείτε να δείτε πολύ πριν αρχίσει ο αγώνας και ενώ οι ποδοσφαιριστές του Παναθηναϊκού έκαναν προθέρμανση, στις εξέδρες μία μόνο λέξη μπορεί να περιγράψει αυτά που συνέβαιναν. Στο γήπεδο Σαράτσογλου υπήρχαν δύο εστίες φανατικών οπαδών της Φενέρμπαχτσε με δεκάδες αναμένα καπνογόνα τα οποία και πετούσαν στην εξέδρα των οπαδών του Παναθηναϊκού. Πολύ πριν αρχίσει όμως ο αγώνας, οι Παναθηναϊκοί τραγουδούσαν έξω από το γήπεδο. Έχει σκοτεινιάσει, χιλιάδες Τούρκοι απειλούν τους Έλληνες. Τα ΜΑΤ προσπαθούν να συγκρατήσουν το πλήθος. Η νύχτα θα είναι δύσκολη. Δυστυχώς μια στιγμή που αμαύρωσε την ελληνική παρουσία στην Κωνσταντινούπολη. Ο Γιώργος Παπανδρέου πλησιάζει την ελληνική εξέδρα. Καρέκλες, καφέδες και γιαούρτια έπεσαν πάνω στους διπλωμάτες. Lütfen yabancı vakti atmayalım. Sandalyeler. Ένα καπνογόνο πέφτει στον κόσμο στην ελληνική εξέδρα. Ένας Τούρκος μεταφέρεται λιπόθυμος. Η ατμόσφαιρα ήταν αποπληκτική. Στο τέλος ελληνικά πανηγύρια. Οι παίκτες του Παναθηναϊκού πετούν τις φανέλες τους στην εξέδρα.